της θάλασσας τα βάθη για κορσαρούς και φρεγαδές τις γοργόνες και τα φύκια μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις. Θα σου φτιάξω μία πολύ όλο δε κεφάλο σου επανού αγριόμεντες και διόσμο μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις. Ένα τραγούδι είναι ολόκληρο δικό σου. Όλη τη ζωή μου μέσα έχω κλείσει να την έχεις. Μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις, μόνο μην κλαις. Το μαγικό πινέλο, μια ιστορία από την Κίνα. Πριν από πολλά χρόνια, σε μια χώρα που κυβερνούσε ένας κακός αυτοκράτορας, ένα ορφανό αγόρι με το όνομα Μα Λιάνγκ ονειρευόταν να γίνει διάσημος ζωγράφος. Τι ζωγραφίζει σήμερα? Είναι όμορφο, Μα Λιάνγκ. Είσαι ζωγράφος που ξεγελά τα πουλιά. Πού ξανακούστηκε και ζωγράφος χωρίς πινέλο? Δεν έχει καλό κυνήγι σήμερα. Δεν θα γυρίσουμε με άδεια χέρια τελικά. Σταμάτα! Γεωκτήμονα! Να θυμάστε, παιδιά, κρατάμε το πινέλο σταθερά και έπειτα δουλεύουμε θαραλέα και γρήγορα. Έτσι και έτσι. Τι θέλεις? Θα ήθελα να δανειστώ ένα πινέλο, κύριε. Και τι το θες εσύ, το πινέλο? Για να ζωγραφίσω. Μόνο τα πλούσια αγόρια μαθαίνουν ζωγραφική. Φύγε από εδώ! Δεν έχει νόημα. Μόνο ένα πινέλο θα του δώσει ζωή. Δεν θα γίνω ποτέ ζωγράφος. Μα Λιάνγκ, έχω ένα μαγικό πινέλο για σένα. Μόνο για σένα. Μα να θυμάσαι, αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που κρύβει μέσα του. Ζωγράφισε μέσα από την καρδιά σου. Ζωγράφισε μέσα από την καρδιά σου. Απ' την καρδιά σου. Είναι αληθινό. Το δικό μου πινέλο. Ένας κυπρίνος. Αλλά κάτι ξέχασες. Α, ναι.
Μπορείς να μου ζωγραφίσεις και μια κατσίκα? Το πινέλο σου μπορεί να διασκεδάσει το γεωκτήμονα. Και ποιος ξέρει, μπορεί να αλλάξει τις ζωές όλων μας. Λοιπόν, Μαλιάνγκ, κάνεις μαγικά κόλπα με το πινέλο σου, ε? Για να δούμε. Ζωγράφισέ μου άλλο ένα από αυτά. Δε μπορώ. Πώς τολμάς να με παρακούς! Ρίξτε στο μπουτρούμι! Να δούμε αν θα είναι ξεροκέφαλος όταν θα κρυώνει και θα πεινάει. Πώς δεν το σκέφτηκα νωρίτερα? Για να δούμε αν έβαλε μυαλό. Α, τον άτιμο. Άνοιξε την πόρτα! Γρήγορα! Ξεκλείδωσε την πόρτα! Ξεκλείδωσε την πόρτα! Τώρα! Κάνε πέρα! Φέρε το άλογο μου! Γρήγορα! Πιάς τον! Να τους! Βλάκα! Ο αυτοκράτορας θα μάθει για αυτό το αγόρι! Λείπει το μάτι από το γερανό σου. Γιατί δεν τελειώνεις ποτέ τις ζωγραφιές σου? Καλύτερα έτσι. Δεν προκαλούν μπελάδες.
Μπελάδες. Ποιοι είναι αυτοί? Οι αυτοκρατορικοί φρουροί. Έχουν μεγάλη δύναμη. Γι' αυτό καλύτερα μην τους κοιτάς στα μάτια. Ο αυτοκράτορας διέταξε τη σύλληψη ενός επικίνδυνου νεαρού φυγά από το Τσάνγκφεν. Το αγόρι με το καταραμένο πινέλο. Όποιος τον κρύβει θα τιμωρηθεί από τον ίδιο τον αυτοκράτορα. Κοιτάξτε! Αυτός είναι ο μικρός! Πιάστε τον! Εσύ είσαι λοιπόν αυτός που μου έλεγε. Λένε ότι έχεις ένα στοιχειωμένο πινέλο που κάνει μαγικά κόλπ. Δείξε μου, ζωγράφισε. Καλό. Αλλά δεν είχε αυτό στο μυαλό μου. Κοίτα. Χρυσάφι. Χρυσάφι. Κι άλλο χρυσάφι. Φαίνεται πως το πινέλο βρήκε το πραγματικό αφέντη του. Βλέπεις, είμαι τόσο τέλειος ζωγράφος, όσο και αυτοκράτορας. Κάντε κάτι! Πιστεύω ότι μαζί θα γίνουμε οι μεγαλύτεροι ζωγράφοι στη χώρα. Εσύ? Ωραία. Και τώρα ζωγράφισε μου ένα δωμάτιο γεμάτο χρυσάφι. Μα ένα δωμάτιο γεμάτο χρυσάφι μπορεί να τελειώσει. Ενώ ένα δέντρο χρυσού δεν σταματάει να μεγαλώνει. Έξυπνη ιδέα. Αλλά πώς θα το φρουρίσουμε? Αν το ζωγραφίσω σε ένα νησί υψηλότατε, δεν θα χρειάζεστε φρουρούς. Υπέροχα, βέβαια. Πηγαίναμε εκεί τώρα. Όπως επιθυμείτε, υψηλότατε. Ζωγράφισε, Μαϊάνγκ. Γέμισε με άνεμο τα πανιά. Κι άλλο άνεμο, Μαϊάνγκ. Ζωγράφισε άνεμο που να αρμόζει σε αυτοκράτορα. Μα υψηλότατε, δεν είπατε ότι θέλετε να ξαναγυρίσετε? Πήγαινα με στους υπηκόους μου! Είμαι ο αυτοκράτορας! Όμως οι αυτοκράτορες που κυβερνούν και ζωγραφίζουν με την απληστία στο νου δεν αξίζουν να επιστρέψουν. Ο Μα Λιάνγκ θυμήθηκε ότι αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που κρύβει μέσα του. Θα ζωγράφιζε πάντα μέσα από την καρδιά του.